στην κατανυκτική και μεγαλοπρεπή εκτέλεση των ακολουθιών κατά τις υποδείξεις του μαΐστορος της Βυζαντινής μουσικής, γέροντός τους Αλεξίου. Το Αρχονταρίκι. Εδώ οι μοναχές παρέχουν των χορτασμών εις το φιλοξενίας δοχείων. Ο αλότριος της χαράς, αλότριος και Θεού. Εδώ προσφέρεται φιλοξενία σε πολυπληθείς προσκυνητές της Μονής. Ο συνάνθρωπός μας είναι οι εικόνες του Θεού. Ο συνάνθρωπός μας είναι η εικόνα του Θεού και στο πρόσωπό τους υπηρετείται αυτός ο Κύριος μας. Το αγιαστήριον του Θεού και μετόχιον χάριτος και δόξης. Το διακόνημα στη ζωή των μοναχών δεν είναι απλά ένα μέσο βιοποριστικό, αλλά συνέχεια της λατρείας του Θεού. Και τα έργα των χειρών τους είναι δοξολογία και ένεση προς τον Θεό, Πατέρα του Κυρίου, ώστις έως άρτη εργάζεται. Με την καθημερινή εργασία και συνεργασία, οι μοναχές βιώνουν την έμπρακτη αγάπη προς τον πλησίον. Καλλιεργούν την υπομονή, ασκούν την σιωπή και εργάζονται με αδιάλειπτη προσευχή. Καλλιεργούν και δημιουργούν σε μια οικογένεια, σε ένα σπιτικό, σε μια κοινωνία, πολύκλαδο, ως ποταμός ειρήνης. Ο Κύριος ο Πατήρ ημών πάντων μας σκεπάζει υπό την σκιάν της χειρός του, δεσμός Άγιος, ώστε επιτελέσε το θέλημα του Κυρίου, το Άγιον και τέλειον και σωτήριο. Στις παγκονιές κάθονται οι αδελφές της Μονής και υφαίνουν στον αργαλιό, χρησιμοποιούν βαμβακερό στιμόνι και τεχνητό μετάξι ως υφάδι. Οι αδελφές υφαίνουν σε χειροκίνητους αργαλιούς και δημιουργούν χρυσοκέντητα, χρυσοπίκυλτα άμφια. Τα αριστουργήματα αυτά ολοκληρώνονται στο ιερογραφείο της Μονής. Τα διακοσμητικά τους μοτίβα είναι παρμένα από τη βυζαντινή παράδοση που αναπλάθεται με μεγάλη επιτυχία. Οι καλλιτεχνικές τους δημιουργίες είναι αποτέλεσμα της τέχνης και της προσευχής τους. Διαφόρες ιδέες καταπικύλουσι τα υφάσματα. Αγιογραφία. Οι αδελφές του Ιερού Ησυχαστηρίου στο Ακριτοχώρι ασχολούνται με την αγιογραφία. Η διάσωση της παράδοσης είναι έργο ζωής στο Ιερό Κοινόβιο και εκδηλώνεται με ποικίλους τρόπους. Τα εργαστήρια χειροτεχνημάτων. Στα ανατολικά του κτηριακού συγκροτήματος εκτείνεται ο κήπος, ο οποίος καταλήγει στο κημητήριο της Μονής με το παρεκκλήσι της Οσίας Μαρίας της Αιγυπτίας. Με την καλλιέργεια του κήπου καλύπτονται οι βασικές ανάγκες της αδελφότητας και της φιλοξενίας. Στο κημητήριο της Μονής αναπαύονται εν κυρίω μοναχές και φίλοι της Μονής, έως ότου ακούσονται της φωνής του Υιού του Θεού και ακούσοντες ζήσονται. Οι εικόνες. Το πρότυπο αποτελεί πάντα βασικό στοιχείο της καλλιτεχνικής δημιουργίας. Με την νηστεία, την προσευχή και την πνευματική καθαρότητα των δημιουργών, που αποτελούν θεμελιακό δεδομένο, επιτυγχάνεται η εικαστική απόδοση των θείων και ιερών προσώπων. Ο νέος ναός. Στα τέλη του 20ου αιώνα αυξήθηκαν τα μέλη της Ιεράς Αδελφότητας της Ιεράς Μονής του Τιμίου Προδρόμου του Ακριτοχωρίου και αυξήθηκε επίσης και ο αριθμός των προσκυνητών από όλη την Ελλάδα και τις κοντινές χριστιανικές χώρες των Βαλκανίων. Γι' αυτό ήταν αναγκαία η ανέγερση ενός νέου, πιο μεγάλου ναού. Το ίδιο συνέβη και στη Μονή του Ξενοφόντος στο Άγιο Όρος, η οποία ανοίγειρε επίσης μεταγενέστερα δεύτερο μεγαλύτερο καθολικό της Μονής της. Τον νέο μεγάλο ναό του Ιερού Ησυχαστηρίου τον θεμελίωσε ο Οικουμενικός Πατριάρχης Κύριος Βαρθολομαίος τον Ιούνιο του έτους 1999. Το γεγονός αυτό απετέλεσε ξεχωριστή ευλογία για όλη την περιοχή της πνευματικής του δικαιοδοσίας των νέων χωρών. Ο νέος ναός θεμελιώθηκε εντός του νέου διευρυμένου περιβόλου της Μονής. Η ανέγερσή του διήρκησε 14 ολόκληρα χρόνια και πήρε την μορφή αρχιτεκτονικού καλλιτεχνήματος μνημιακού χαρακτήρου.
Οι αδελφές συμμετείχαν με προσωπική εργασία και θυσίες, μαζί με τους πατέρες της Ιεράς Μονής Ξενοφόντος του Αγίου Όρους και ενός πρωτότυπου εργοταξίου. Ο διακεκριμένος καθηγητής Νίκος Μουτσόπουλος τον χαρακτήρισε ως ανθολογία από τον παράδεισο της βυζαντινής αρχιτεκτονικής παράδοσης. Κατά βάση, ο ρυθμός του είναι του τύπου του σταυροειδούς ναού με τρούλο. Αρχιτεκτονική του νέου ναού. Ο πατήρ Σεραφείμ εμπνεύστηκε από την αρχιτεκτονική του ναού του Θεού Σοφίας της Κωνσταντινούπολης και τα αντίγραφα αυτού του ναού στην Θεσσαλονίκη, στη Σόφια της Βουλγαρίας, στο Κίεβο της Ουκρανίας και στην Αχρίδα. Ο ναός της Αχρίδος, όπως λέει ο ίδιος, τον εντυπωσίασε ιδιαίτερα για την αρχιτεκτονική του τελειότητα και τη ζεστασιά που εξέπεμπε. Ο ίδιος λοιπόν στηρίχθηκε στην δυτική όψη του ναού της Αγίας Σοφίας, της Αχρίδος, στο νέο ναό καθολικό της Μονής του Τιμίου Προδρόμου στο Ακριτοχώρι. Το νέο καθολικό της Μονής του Τιμίου Προδρόμου είναι αποτέλεσμα της εκλεκτικής του διάθεσης μέσα στα πλαίσια των μνημείων του Βυζαντινού και μεταβυζαντινού κόσμου. Με τον τρόπο που υλοποιήθηκε ο νέος ναός, δίνει μία απάντηση στις σημερινές συζητήσεις για τη μορφή της σύγχρονης ναοδομίας σε σχέση με την παράδοση. Τα υλικά που χρησιμοποιήθηκαν είναι παραδοσιακά αλλά και διαχρονικά. Με θαυμαστή υπομονή και επιμονή επέτυχαν μέρα με τη μέρα, χρόνο με το χρόνο, ένα ανεπανάληπτο για την εποχή και το είδος του μνημείο τέχνης του μεγαλείου της Βυζαντινής περίοδου. Ο νέος ναός σχεδιάστηκε από τον πατέρα Σεραφείμ, ιερομόναχο της Μονής Ξενοφόντος, σε συνεργασία με τον μηχανικό κύριο Ιωάννη Μεϊχανεντζόγλου. Λέγομαι Ιωάννης Μεϊχανεντζόγλου, είμαι τεχνολόγος πολιτικός μηχανικός και ασχολήθηκα με την κατασκευή του νέου καθολικού του Ιερού Ησυχαστηρίου Τιμίου Προδρόμου μετά από μια πρόσκληση που έλαβα το 2006. Τα αρχιτεκτονικά σχέδια τα έκανε ο πατήρ Σεραφείμ, ο ιερομόναχος πατήρ Σεραφείμ, ο Ξενοφοντινός, σε συνεργασία με τον γέροντα Αλέξιο, τον ηγούμενο της Ιεράς Μονής Ξενοφόντος, τη γερόντισσα Ιακώβη, εδώ του Ιερού Ησυχαστηρίου. Και βέβαια την έκδοση της οικοδομικής άδειας την ανέλαβε ο αρχιτέκτονας Μανώλης Καντιδάκης και τη στατική μελέτη του έργου την έκανε ο πολιτικός μηχανικός ο Θάνος ο Ξένος. Έτσι λοιπόν το 2006 ξεκίνησε η κατασκευή, η οποία είχε κάποιες ιδιαιτερότητες. Δηλαδή η αδερφότητα εδώ ήθελε ένα έργο απόλυτα ενταγμένο στο φυσικό περιβάλλον της περιοχής, με υλικά του τόπου και να βγάζει έτσι μια αίσθηση αυθεντικότητος και παραδοσιακής δόμησης. Για τον σκοπό αυτό επέλεξα να χρησιμοποιήσω τις πέτρες της περιοχής, πέτρες που προέκυψαν από την εξκαφή του χώρου και από τη γύρω περιοχή. Σαν κονίαμα χρησιμοποιήσαμε θεραϊκή γη για να φτιάξουμε το κουρασάνι, το πανάρχιο αυτό δομικό υλικό, τη συγκολητική ουσία, για να χτίσουμε λοιπόν τις πέτρες, να τις συνδέσουμε μεταξύ τους. Βεβαίως σε κάθε στάθμη όπου μας βοηθούσε η αρχιτεκτονική μελέτη περνούσαμε σιδηροδοκούς από σκραπ που μας δωρήθηκε από σιδηροτροχές του ΟΣΕ. Έτσι λοιπόν φτιάξαμε σενάζια από σιδηροτροχές για να δέσουμε το κτίριό μας και να το θωρακίσουμε σε περίπτωση σεισμών. Βεβαίως χρησιμοποίησαμε ανάμεσα, και όπως θα φανεί και στα πλάνα σας αυτό, ανάμεσα στους λίθους χρησιμοποίησαμε και πλήνθους, τούβλα λοιπόν. Φτιάξαμε σε ορισμένα σημεία και πλυνθοπερίκλειστα τμήματα ας πούμε. Με τούβλα επίσης φτιάξαμε τα περιγράμματα των παραθύρων. Χρησιμοποίησαμε μάρμαρα από την περιοχή εδώ των Σερών πρώτα του Μενικίου Όρους. Μάρμαρα λοιπόν για τα παράθυρα, μάρμαρα για τις κολόνες.
Στη συνέχεια χρησιμοποιήσαμε τούβλα βιομηχανικά για να φτιάξουμε την επιστέγαση, τα σταυροθόλια τα λεγόμενα, και όπου χρειαζόμασταν τους τρούλους, για παράδειγμα, που θέλαμε ελαφριές κατασκευές εκεί ψηλά. Ξύλα χρησιμοποιήσαμε πάλι από εδώ, από το βουνό, από τον Μπέλες, καστανιές. Και ένα ιδιαίτερο που έχει αυτό το έργο είναι ότι λόγω της έκτασής του και των πολλών ετών που λειτουργούσε το εργοτάξιο, πρέπει να πούμε ότι το εργοτάξιο ξεκίνησε να οργανώνεται το 2006, το έργο ολοκληρώθηκε το 2012. Αυτός ο χρόνος λοιπόν ήταν αρκετός από τη μια μεριά, και από την άλλη η εξειδίκευση που απαιτείται ήταν αρκετός λοιπόν να αποτελέσει το ίδιο το έργο σχολείο για να εκπαιδευτούν εδώ οι τεχνίτες, γιατί πραγματικά αυτό το έργο ήταν δύσκολο να κατασκευαστεί με τεχνίτες υπάρχοντες, δεν είχαν δηλαδή την εμπειρία. Έτσι λοιπόν πήρα ανθρώπους από τη γύρω περιοχή, αλλά και άλλους γνωστούς, οι οποίοι είχαν μικρή σχέση με την οικοδομή, ελάχιστη, και αυτούς όλους τους εκπαίδευσα επιτόπου στο έργο για να παραχθεί αυτό το αποτέλεσμα. Όταν λέμε δηλαδή τους εκπαίδευσα, ξεκινήσαμε από το να μαζεύουμε πέτρες, να τις πελεκάμε, να τις διαμορφώνουμε, το ίδιο με τα ξύλα, το ίδιο με τα μάρμαρα, φτάσαμε μέχρι να τα σκαλίζουμε στο χέρι για να βγει αυτό ακριβώς το αποτέλεσμα. Βέβαια χρησιμοποίησαμε και τη σύγχρονη τεχνολογία, όλα τα μηχανήματα που μπορούσαν να μας φέρουν ένα αποτέλεσμα μέχρι ένα σημείο δηλαδή που το θέλαμε, τα χρησιμοποίησαμε. Χρησιμοποίησαμε λοιπόν γερανούς, κοπτικά μηχανήματα, λιαντικά, αλλά βέβαια δεν το παρακάναμε με διάκριση. Τα χρησιμοποίησαμε όλα αυτά με τέτοια διάκριση και με τέτοια σχέση με την κατεργασία και με το ίδιο το υλικό, για να βγάλουμε αυτό το αυθεντικό αποτέλεσμα. Στο τέλος τελειώσαμε με την επικάλυψη του ναού με σχιστόπλακα, όπου τη σχιστόπλακα και αυτή δεν την πήραμε από το εμπόριο. Είχα μία πληροφορία στο Άγιον Όρος για ένα λατομείο εγκαταλειμμένο παλιό, όπου βγάλαμε λοιπόν από εκεί σχιστόπλακα και έτσι χρησιμοποιήσαμε για τη στέγη. Γι' αυτό είναι και λίγο ασυνήθιστο το χρώμα, λίγο σκούρο. Βέβαια, από το ίδιο λατομείο χρησιμοποιήσαμε και πέτρες για να στρώσουμε την αυλή, τα καντηρίνια γύρω-γύρω από τον ναό. Μέσα τα μάρμαρα επίσης πρέπει να πω ότι ήταν μάρμαρα από τα αζήτητα των λατομείων, από τα αζήτητα των μαρμαράδικων, μάρμαρα δηλαδή εκτός αγοράς, μάρμαρα όμως που είχαν τη δικιά τους αξία, ακριβώς για να μην το μάτι δηλαδή του επισκέπτη να διασκεδάζει μέσα στο ναό και να βλέπει πράγματα ασυνήθιστα. Λοιπόν, όλα αυτά είναι σε αρμονία μεταξύ τους, δείχνουν μια αρχοντιά, μια πολυτέλεια, μια ενδεχομένως πολύ θα έλεγαν και ακριβή δουλειά, όμως δεν είναι καθόλου ακριβή, γιατί ακριβώς είναι από τα αζήτητα λοιπόν, και απλώς εδώ ήρθαν όλα τα υλικά και μετασχηματίστηκαν για να δώσουν αυτό το αποτέλεσμα. Μνήστητη Κύριε Ιωάννου Τάχα και Μαΐστορος, του σεπτού τούτου σκηνώματος και των οικείων αυτού. Την τοιχοποιία διακοσμούν παραδοσιακά κεραμοπλαστικά κοσμήματα με συμπαγείς κεράμους. Η κέραμη είναι ευγενής δωρεά της αυστριακής εταιρείας Wiener Berger AG. Η σκεπή. Η σκεπή του ναού έγινε με φαιά σχιστόπλακα από το Άγιον Όρος και οι τρεις καλέσθητοι τρούλοι είναι μολυβδοσκέπαστοι. Κτίστηκε με την αυθεντική αρχαία τεχνική. Λευκοί κύονες και κιανοπράσινες ορθομαρμαρώσεις. Η αγιογράφηση του τέμπλου. Το τέμπλο αγιογραφήθηκε με αγνά υλικά και με βάση τις πρακτικές που χάνονται στο χρόνο. Ο πατήρ Λουκάς, αδελφός της Μονής Ξενοφόντος του Αγίου Όρους, φιλοτέχνησε τις φορητές εικόνες του τέμπλου. Συνθετικό υλικό των εικόνων είναι το αυγό και το ξύδι, πάνω σε πολύ καλής ποιότητας αφρικανικό ξύλο και κέδρο. Χρησιμοποίησε λάδι αντί για πράσινο, όχρα αντί για έντονο κίτρινο, πετρώματα και πολύτιμους λίθους όπως τον λάπη λάζουλη, βερνίκια από φυσικές ρητίνες, ώστε να διασφαλιστεί η διαχρονικότητα των εικόνων.
ακολουθήθηκε ο παραδοσιακός εικονογραφικός τύπος στα αχνάρια των ναών του Αγίου Όρους. Ο ξυλόγλυπτος διάκοσμος, οι ξυλόγλυπτες πόρτες και τα στασίδια του ναού κατασκευάστηκαν στο ξυλουργείο της Μονής Ξενοφόντος του Αγίου Όρους και ο αδελφός μοναχός κατασκεύασε το δάπεδο σύμφωνα με τα αγιορείτικα πρότυπα σχέδια. Τα εγγένεια του ναού. Με τη χάρη του Θεού και την ευλογία του προστάτου του κοινοβίου Τιμίου Προδρόμου, το αρχιτεκτονικό αυτό καλλιτέχνημα ολοκληρώθηκε. Η εύσημος και λαμπρά ημέρα των εγγενείων έγινε την Κυριακή στις 21 Οκτωβρίου του 2012 από τον Παναγιώτατο Οικουμενικό Πατριάρχη κύριο Βαρθολομαίο, τον Μακαριότατο Αρχιεπίσκοπο Αθηνών και πάσης Ελλάδος κύριο Ιερώνυμο και τον Επιχώριο Μητροπολίτη Σιδηροκάστρου κύριο Μακάριο, με τη συμμετοχή εκατοντάδων φίλων και προσκυνητών. Ατενίζοντας με συγκίνηση και χαρά το θαύμα που τελέστηκε μετά από 14 χρόνια πολύμοχτης εργασίας, διακρίνουμε το χέρι του Θεού που κατευθύνει, στηρίζει και ευλογεί το έργο της Μονής και τον εώδμητο ναό του Τιμίου Προδρόμου. Όλοι, ο Σεβάσμιος Γέροντας, η αδελφότητα και οι συντελεστές του πονήματος ευγνωμονούν από καρδία στον Θεό για την άφατη φιλανθρωπία και ευλογία Του και ευχαριστούν όλους τους ευλαβείς και ευγενείς ευεργέτες και αρρωγούς στην προσπάθεια για την δόξα του Θεού και τον αγιασμό του πιστού